Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο εδώ στο κανάλι. Σήμερα έχουμε να ανοίξουμε αυτό εδώ το πανέμορφο κουτάκι Morpeko V-Union Special Collection. Πάρα πολύ όμορφο κουτί. Έχει μέσα 4 φακελάκια. Μη μακρηγορώ, πάμε να το ανοίξουμε. Και εδώ είμαστε πάλι. Πάμε σιγά σιγά να ανοίξουμε αυτό εδώ το φανταστικό κουτί. Οι πρόμο εδώ πέρα είναι φοβερές και έχει και την ίδια ακριβώς, το ίδιο ακριβώς art σε μια jumbo κάρτα. Πάμε σιγά σιγά να το ανοίξουμε. Έχει εντωμεταξύ ένα πολύ όμορφο texture εδώ, σαν να είναι πέτρωμα. Πολύ ιδιαίτερο. Μου θύμιζε κάπως αυτό με το charger που είχαμε ανοίξει και με την τρισδιάστατη κάρτα. Λοιπόν, για να δούμε τι έχει μέσα. Καλά πήγε αυτό. Λοιπόν, για να τις βάλουμε λίγο με μια σειρά. Τις καρτούλες. Λοιπόν, ο κωδικός. Και για να σλιβάρουμε τις πρόμο. Αυτές εδώ είναι οι πρόμο, παιδιά. Εδώ απεικονίζουν, ας πούμε, αυτήν εδώ την κάρτα. Λοιπόν, πολύ όμορφη κάρτα κι αυτή. Νιώθω λίγο πιο, δεν ξέρω, από όλες τις τζάμπο που έχουμε ανοίξει έχω την εντύπωση είναι πιο χαρτινή, μπορώ να το πω. Μου φαίνεται πολύ ψεύτικη συγκεκριμένη στα χέρια. Ας την αφήσουμε εδώ. Και εδώ είναι τα φακελάκια μας. Έχουμε 2 Brilliant Stars και 2 Fusion Strike. Πάμε σιγά σιγά να το ανοίξουμε. Λοιπόν, πρώτο φακελάκι για σήμερα. Ξεκινάμε με Brilliant Stars. Για να δούμε πώς θα μας πάει το σημερινό opening. Λοιπόν, άσπρη κάρτα. Τώρα καλό κακό αυτό δεν ξέρουμε, θα δούμε. Για να δούμε. Λοιπόν, έχουμε ένα Fighting Energy, Cleansing Gloves, έχουμε ένα Flow Gel, έχουμε ένα Siegleaf, έχουμε ένα Gollet, έχουμε ένα Chimeco, έχουμε ένα Chimchar, έχουμε ένα Minccino, έχουμε ένα Baltoy, ένα Lucario. Πολύ όμορφη κάρτα, για να τη δούμε λίγο. Πολύ όμορφη κάρτα, δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ και ειδικά η σκηνή που απεικονίζει είναι πολύ όμορφη. Εν τω μεταξύ, έτσι όπως ήταν τα γράμματα πάνω στο καφέ και από πίσω έχει το Fighting Energy, το σύμβολο, λες και ήταν ιερογλυφικά, μου κάτσε για ένα δευτερόλεπτο. Λοιπόν, και πάμε να δούμε την τελευταία. Και έχουμε ένα Wormadam Common, ok. Και πάμε στο επόμενο φακελάκι, Fusion Strike. Για να δούμε. Δεν ξέρω, η συγκεκριμένη δεν μ' άρεσε πολύ η ποιότητά της. Παρ' όλα αυτά, αυτές εδώ μ' αρέσαν αρκετά. Δηλαδή αυτές εδώ πιστεύω θα κάθονται πολύ όμορφα μέσα στο binder. 2, 3, 4. Λοιπόν, έχουμε ένα Leaf Energy, έχουμε ένα Heliolisk, έχουμε ένα Dunsparce, Cramomatic, ok. Έχουμε ένα Seawaddle, έχουμε ένα Skarmory, Single Strike, μια Jinx, ένα Mantine, ένα Grabbin, Fusion Strike Energy, πολύ όμορφη κάρτα. What did I just see? What did I just see? Και έχουμε και ένα Celebi V, πολύ όμορφη καρτούλα, για να τη δούμε και από κοντά. Έχει ένα πολύ όμορφο texture, illustration rare,
Πολύ όμορφο το art πίσω. Αν διακρίνω καλά, είναι έτσι χιονισμένο το τοπίο. Παρ' όλα αυτά έχει φύλλα στα δέντρα. Πολύ όμορφη κάρτα. Πολύ όμορφη κάρτα. Είναι και σκοτεινή. Το art που δείχνει είναι και σκοτεινό, αλλά έχει και λίγο τα χρωματάκια έτσι του πράσινου και τα λοιπά. Πολύ όμορφη κάρτα. Και πάμε στο τρίτο φακελάκι για σήμερα, παιδιά. Εντάξει, 1-1 είναι μέχρι στιγμής. Για να δούμε. Ένα μιντσίνο ξεπροβάλλει. Για να δούμε τι θα βγάλουμε. Άσπρη κάρτα. Αν έχω καταλάβει καλά, η άσπρη κάρτα είναι όχι hit. Η μαύρη είναι hit. Αλλά δεν ξέρω, θα δούμε. Leaf Energy. Έχουμε ένα Weevil. Dusclops. Morgrem. Minccino. Έχουμε ένα Carablast. Ένα Buizel. Έχουμε ένα Hawkluka. Έχουμε ένα Throg. Και άλλο ένα Throg. Και ένα Dradigon. Πολύ όμορφη κάρτα και συγκεκριμένη, αν και common, πολύ όμορφη καρτούλα. Και τέταρτο και τελευταίο φακελάκι, παιδιά. Κλείνουμε με Fusion Strike. Για να δούμε, θα έχει την τύχη του πρώτου. Δεν ξέρω, μου άρεσε πάρα πολύ η καρτούλα που βγάλαμε πριν. Με το Celebi. Δεν θέλει να ανοίξει πάντως, βλέπω. Γιατί δεν θέλει να ανοίξει. Ελπίζω να μην θέλει να ανοίξει γιατί έχει κάτι καλό μέσα. Και μαύρο code. Σταυρώνουμε τα δάχτυλα. Ελπίζουμε να έχει κάτι καλό. Λοιπόν, έχουμε ένα energy ηλεκτρισμού. Έχουμε ένα phalanx. Για να ζουμάρουμε, να τα βλέπουμε λίγο καλύτερα. Έχουμε ένα Simisage. Ένα Dancer. Ένα Smeargle. Ένα Qwilfish. Ένα Tynamo. Οκ, Yukimori, καλά το κατάλαβα, γιατί μου έσκασε πολύ σαν φωτογραφία στην αρχή. Και ναι, είναι φωτογραφία, παιδιά, και αυτό δεν είναι πυλός. Πολύ όμορφη κάρτα. Λοιπόν, έχουμε ένα Galarian Meowth. Έχουμε ένα Gossifleur. Ένα Deoxys, Fusion Strike, Rapid Strike, Single Strike, όλα τα έχει. Και ένα Breloom V. Πολύ όμορφη κάρτα και συγκεκριμένη. Εντάξει, όχι σαν το Celebi, αλλά πολύ όμορφη καρτούλα κι αυτή. Και αυτή έτσι δυναμική πόζα. Όμορφη καρτούλα. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Είχαμε αυτές εδώ τις πολύ όμορφες πρόμο που σχεδιάζουν, έτσι σχηματίζουν αυτή την ωραία εικόνα. Όπως είπα, δεν ξέρω, η ποιότητα χαρτιού από αυτό εδώ δεν μου άρεσε πάρα πολύ. Το νιώθω, εντάξει, μπορεί να έκατσε στο δικό μου το κουτί, δεν ξέρω. Το νιώθω πολύ ψεύτικο στα χέρια μου, καμία σχέση με τις προηγούμενες κάρτες. Απ' την άλλη, τα χιτάκια που βγάλαμε σήμερα, 2 χιτάκια από τα 4 φακελάκια, το Fusion Strike κέντησε σήμερα. Πολύ όμορφες κάρτες και οι δύο. Το Celebi το ερωτεύτηκα, θα μπει σίγουρα στην προσωπική μου συλλογή. Οπότε, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Peace!